Αποφασίσαμε το τελευταίο καιρό να ασχοληθούμε και με συναδέλφους από την Κύπρο. Και έτσι σήμερα έχουμε καλέσει να μιλήσουν. Είναι η τρίτη διάλεξη στη σειρά Κυπρίων αρχιτεκτόνων. Έχουμε καλέσει την Ελευθερία Σεργίδου και τον Βασίλη Πασουρτίδη, που έχουν το γραφείο Άρμων Χώρος Αρχιτεκτονικής και έχει έδρα αυτό που τους διαφοροποιεί λιγάκι από τους δύο άλλους που παρουσίασαν μέχρι τώρα, είναι ότι έχουν έδρα τη Λάρνακα και όχι τη Λευκοσία. Όπως βέβαια η Κύπρος δεν έχει μέγεθος τέτοιο ώστε να κάνει μεγάλη διαφορά αυτό από πλευράς δραστηριότητας. Να πω δύο λόγια για τους δύο συναδέλφους. Η Ελευθερία Σεργίδου γεννήθηκε το 1965 στη Λάρνακα. Αποφοίτησε το 1991 ως αρχιτέκτον από την École d'Architecture de Paris La Défense. Ακολούθησε, συνέχισε τις σπουδές της και απέκτησε το DEA στην εξειδίκευση Jardin Paysage Territoire από την École d'Architecture de Paris La Villette και την École de Haute Étude Anciens Sociales. Ο Βασίλης Πασουρτίδης γεννήθηκε το 1964 στη Λάρνακα, αποφοίτησε το 1990 ως αρχιτέκτονας από το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, εργάστηκε στην Αθήνα από το 1990 έως το 1992 με τους Δόμηση ΕΠΕ και από το 1992 μέχρι το 1995 με το Ατελιέ 66 του Δημήτρη και του Σουζάννας Αντωνακάκη, και οι δυο τους από το 1995 διατηρούν αρχιτεκτονικό γραφείο στη Λάρνακα με την επωνυμία, όπως σας είπα και πριν, Άρμων Χώρος Αρχιτεκτονικής, το οποίο δραστηριοποιείται και σε ιδιωτικά αλλά και σε δημόσια έργα. Το γραφείο τους διακρίθηκε με έπαινο στον αρχιτεκτονικό διαγωνισμό για τη φοιτητική εστία του Πανεπιστημίου Κύπρου το 1998. Κέρδισε το πρώτο βραβείο στον αρχιτεκτονικό διαγωνισμό για το Ολυμπιακό Μέγαρο και Πάρκο το 1999 και μάλιστα με την επίβλεψή τους το 2006 ολοκληρώθηκε το έργο αυτό και εκπροσώπησε μάλιστα την Κύπρο στα βραβεία Mies van der Rohe το 2007. Επίσης διακρίθηκαν με έπαινο στον αρχιτεκτονικό διαγωνισμό για το Κυπριακό Πρακτορείο Ειδήσεων το 2010. Έχουν σημαντικό έργο και είμαστε πολύ ευτυχείς που θα έχουμε την ευκαιρία να δούμε την παρουσίασή του και ελπίζω να συνεχίσουμε και με τις επόμενες διαλέξεις στον χώρο αυτό ή σε άλλο χώρο, θα το δούμε. Η προγραμματισμένη επόμενη διάλεξη είναι του Χρύσανθου Χρυσάνθου στις 8 Δεκεμβρίου. Και εν τω μεταξύ θα ανακοινώσουμε και το πρόγραμμα των διαλέξεων για τη νέα χρονιά, το 2017. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε και σας καλωσορίζουμε. Ο πρόεδρος του Ινστιτούτου, ο Ηλίας Κωνσταντόπουλος, μου ανέθεσε να ζητήσω την επίοικιά σας γιατί είναι στην Πάτρα στη σχολή του και δεν μπορούσε σήμερα να φύγει, αλλιώς θα ήταν εδώ. Και το βήμα είναι δικό σας για να παρουσιάσετε τη δουλειά σας.